Πάμε και τρία λεπτά. Οπότε ψηλό, πάμε. Χαλαρό, πάμε. Πάμε, δώστε. Δικιάζεσαι. Πάμε, τα γρήγορα. Μισούλα, έτσι μπράβο. Εκεί, πάμε. Έτσι μπράβο. Πάμε, δώστε το λόγο. Εκεί, πάμε. Και 2-5 μόνο εδώ. Χαλάρο. Πάμε να σου βγει την πλόξα εδώ, πάμε. Ένα άγιο, πάμε. Πέρασε να σου δίνει. Εκεί, πάμε. Ίδιο, πέρασε.